Μας κοίταξες ρε! Άλλα λίγο. Ρε φιλαράκι, μας κοίταξες. Ναι, εσύ, μας κοίταξες. Όχι ρε φιλαράκι. Τι όχι ρε. Όχι σου Τι λέω. όχι, τι όχι ρε, αφού με κοίταξες και το είδα. Τι έχω κάνει αστείο ρε. Εγώ ρε. Τι εσύ γαμώ το Χριστό σου. Τι εσύ ρε μαλάκα. Τι εσύ. Τι εσύ. Ήρεμα. Τι εσύ, σου ψηλό μας κοίταξες. Γιατί με κοίταξες. Γιατί με κοίταξες. Γιατί με κοίταξες. Πάμε, άσε με να τον εχάμισω, άσε με. Πάμε, μη με τραβάς. Γαμίσου. Αυτή είναι δυστυχώς η τρομακτική αλήθεια. Νεαροί γκάνγκστερς. Είναι ο Κώστας Ελπί για το Fubu TV.